60 εκατομμύρια λοιπόν. Εάν έπαιζαν από 1-2 εκατομμύρια, τα άλλα δύο άλογα ήταν και πάλι κερδισμένοι. Βεβαίως πάλι κερδισμένοι. Οπότε κάποιος πήγαινε book, έπαιζε book, δηλαδή book, παράνομο στοίχημα. Δεν υπάρχει γιατί παράνομο. Δεν υπάρχει παράνομο. Δεν υπάρχει, δεν χρειαζόταν καμία παράνομη. Δεν υπάρχει, κύριε Τσαούση, παράνομο. Έχει εξαφανιστεί στίχημα. Το παράνομο στοίχημα τώρα. Πώς έχει εξαφανιστεί. Τώρα σας διαβεβαιώ. Δεν μπορείτε να πάρετε ένα τηλέφωνο και να πείτε θέλω να μου παίξετε αυτό το άλογο χωρίς να καταβάλλετε λεφτά. Αυτό δεν είναι παράνομο στο πρακτορείο. Όχι, εδώ υπάρχει μια φοροδιαφυγή. Είναι τελείως διαφορετικά. Μια φοροδιαφυγή. Ένα λεπτό, ένα λεπτό. Δεν αφήνεται να το εξηγήσω εγώ, μια και με εγώ. Εξηγήστε το εσύ. Α, το πει ο Τσολακάκης. Ο κύριος Τσολακάκης, που είναι και ιδιοκτήτης. Παρανομία δεν υπάρχει καθόλου. Το 1983 στο υπόδρομο ήταν ένας πρόεδρος, ο καλύτερος που έχει περάσει, ο Γιάννης Σακελαρίου. Έκανε λοιπόν δεκτό αίτημα της ΕΙΔΙΕ στην απόδοση, ενώ ήταν έπαιζε. Και μπορούσες να πάρεις πίσω στο ακέραιο τα χρήματά σου, να παίρνεις κάποιο κέρδος. Και πράγματι έβγαλε λοιπόν ένα νόμο που έλεγε ότι όταν παίζεις, εκείνη την εποχή στην αρχή έπαιρνε 11 δραχμές. Μετά βελτιώθηκε και έγινε 12 δραχμές. Το 90 έτσι σε αυτό κόστο, όχι το 83. Ναι, να μην πηγαίνουμε τόσο πίσω. Λοιπόν, θα ξεφύγουμε λοιπόν, από το θέμα που θέλουμε. Τι έγινε στη συγκεκριμένη περίπτωση. Δεν είχε γίνει πρόβλεψη ότι θα μπορούσε σε μια κούρσα να τρέχει ένα άλογο όπως ήταν ο ΠΑΟΚ με άλλα δύο. Που το κέρδος του ασφαλές δεν ήταν επειδή έπαιξαν τον ΠΑΟΚ. Το κέρδος του ασφαλές ήταν επειδή έπαιξαν 10 μίζες στον ΠΑΟΚ, μία το άλλο άλογο, μία το άλλο. Ακριβώς. Οπότε όποιο και να κέρδιζε, κερδισμένο. Αυτό η αμάθεια, λοιπόν, το ερώτημα, η αμάθεια των διοικούντων, αντί να βελτιώσουν τον νόμο που θα μπορούσαν να κάνουν μία τροποποίηση και να πούνε κάτι το διαφορετικό, είπανε ότι όταν ζημιώνει ο οργανισμός, χαλάει το στοίχημα. Και τώρα θα τους ρωτήσω εγώ. Θα τους ρωτήσετε μετά. Άμα δεν αφήνετε να ολοκληρώσω. Αφήστε να δούμε το βίντεο και θα το σχολιάσετε μετά. Να δούμε τι είπε ο πρόεδρος του ΟΔΙΕ, ο κύριος Κώστας. Να δούμε παρακαλώ. Καλήρης. Ένα φαινόμενο που συνέβη για πρώτη φορά και για μόνη φορά σε μια ιστορία 75 χρόνων λειτουργίας. Δεν ήταν κάτι προβλέψιμο. Γιατί δεν έγινε κυρίως από τους μικρούς παίκτες, φιλίπους. Κάποιοι πόνταραν υπέροχα ποσά, μιλάμε για 20 εκατομμύρια, 50 εκατομμύρια. Πόνταραν τεράστια ποσά και εκμεταλλεύτηκαν αυτοί τους κανονισμούς και τις διατάξεις που μέχρι σήμερα υπήρχαν. Διότι παίζοντας, συγγνώμη σε αυτή τρέχοντας τρία άλογα στην κούρσα, κάποιος φιλίπους, ο οποίος τα πόνταρε υπέροχα ποσά, και στα τρία άλογα ήταν καλυμμένος. Να έχετε δίκιο. Αυτό ήταν λοιπόν μια σχροκέρδεια. Δεν είναι το δυνατό να προβλεφθεί. Οι διατάξεις επέτρεπαν να τρέξουν τρία άλογα, ακόμα και τρία άλογα. Δεν μπορούσαμε να φανταστούμε ότι θα υπήρχε αυτή η ληστρική επιδρομή από κύκλους συγκεκριμένους, γιατί δεν ήταν οι λίγοι μικροπαίκτες που έκαναν αυτό. Ήταν οι λίγοι με περίεργα εισοδήματα ενδεχομένως που έπαιξαν τεράστια ποσά. Γι' αυτό και αμέσως μετά πήραμε μέτρα που απέτρεψαν αυτό το φαινόμενο. Ήταν μια ζημία γύρω στα 300 εκατομμύρια. Κάναμε όμως όλες τις ενέργειες, πήραμε αποφάσεις που γίνανε και υπουργικές αποφάσεις και ήδη έχουν γίνει αμέσως μετά. Και έτσι τώρα κανείς δεν μπορεί να εσχροκερδεί ούτε εις βάρος της ελληνικής πολιτείας και του ΟΔΙΕ, ούτε και εις βάρος των άλλων φιλίπων, γιατί φανταστείτε αυτό το άλογο να έχανε. Κανείς δεν θα πίστευε ότι έχασε από ένα τυχαίο συμβάν ή από κάτι άλλο. Όλοι ενδεχομένως θα πίστευαν ότι κάτι άλλο είχε γίνει. Άρα παιχνίδι. Θα ενισχυόταν και η μυθολογία αυτή που σας έλεγα ότι ενοχοποιεί τον υπόδρομο κακός. Παρά τα αυτά, σε αυτό σταθήκαμε παλικάρια. Κέρδισε το άλογο παρότι εμείς χάσαμε. Και απέδειξε και την καθαρότητα του παιχνιδιού. Λοιπόν, αμάθεια, τώρα μπορείτε να σχολιάσετε. Η αμάθεια λοιπόν του Προέδρου είναι και αν έχανε το άλογο, εκείνοι που έπαιξαν οι μεγαλοπαίχτες είχαν παίξει τα δύο άλογα. 10 μίζες στον ΠΑΟΚ, μία μίζα το ένα, μία μίζα το άλλο, θα κέρδιζαν οπωσδήποτε. Και αυτό ήταν το λάθος του νόμου. Και αντί να διορθώσουν αυτό, να το βελτιώσουν, έβγαλαν. Αποδυνάμωσαν τώρα. Είπαν λοιπόν ότι όταν δεν έχει κέρδος ο οργανισμός, χαλάει το στοίχημα. Και τώρα εγώ θέτω στον πρόεδρο την ερώτηση. Όλα τα στοιχήματα αυτά που ακυρώνονται, στο τέλος του χρόνου συγκεντρώνουμενα, πόσα λεφτά χάνουν οι ιδιοκτήτες, πόσα χάνει ο οργανισμός, πόσα χάνει το δημόσιο. Πράγματι ήταν κάτι που δεν το είχαμε προβλέψει όταν έγινε ο νόμος.
και χρειαζόταν βελτίωση. Όχι να πάμε στο άλλο άκρο και να μας κοροϊδεύουν, δηλαδή, ότι όταν ξεκινάνε τα άλογα. Δεν επιστρέφονται και πλάσια. Δεν το ξέρει πριν ξεκινήσει. Οπότε αποδυναμώνονται. Δεν το ξέρει. Εγώ λοιπόν στο τέλος, επιφυλάσσουμε του χρόνου, να σας στείλω μια επιστολή πώς θα έχει χάσει το δημόσιο από τον καινούριο νόμο. Τώρα χάνει εκ του ασφαλούς. Πράγματι ήταν ατυχές περιστατικό. Βεβαίως, εάν φώναζε 5 ανθρώπους την ΕΙΔΙΕ που ξέρουν από αυτά τα πράγματα, κανείς δεν ήθελε να μείνει ο νόμος όσο είχε. Δηλαδή, κανείς δεν ήθελε να εσχροκερδούν σε βάρος του οργανισμού. Να πω και κάτι εγώ. Θα μπορούσαν λοιπόν να τον βελτιώσουν τον νόμο. Να πούνε παραδείγματος χάρη ότι όταν είναι 3 άλογα δεν ισχύει. Όταν είναι 5 ισχύει. Γιατί τότε δεν θα υπήρχε το ασφαλές κέρδος. Αυτή τη φορά υπήρχε ασφαλές κέρδος και πράγματι μπορώ να πω ότι έκλεψαν τον οργανισμό. Και πράγματι ο οργανισμός και ο υπουργός θα πρέπει να λάβει μέτρα. Εγώ θα έλεγα, κυρία Μιχαλονάκο, ότι με συγκινεί, ομολογώ, η φράση που είπε ο κύριος Καλλύρης, ότι πονάει για το ελληνικό δημόσιο και για τα χρήματα που χάθηκαν. Και με συγκινεί πάρα πολύ όταν ξέρω ότι έγινε αιτία να χάσει 300 εκατομμύρια κάθε υποδρομιακή μέρα το στοίχημα, δηλαδή το ελληνικό δημόσιο, επειδή πήρε από την ελεύθερη τηλεόραση και το έδωσε στη συνδρομητική. Με συγκινεί πάρα πολύ, γιατί δεν εφαρμόζεται το σκορ 9, ένα παιχνίδι που θα προσφέρει δισεκατομμύρια στο στοίχημα. Τι είναι το σκορ 9, το σκορ 9 είναι η πρόβλεψη και των 9 νικητών κάθε υποδρομίας με τιμή στήλης 100 δραχμές που σας διαβεβαιώ θα ξεπεράσει σε τζίρο όλα τα υπάρχοντα παιχνίδια, ακόμα και του ΟΠΑΠ. Αλλά ο κύριος Καλλύρης που τόσο πολύ καίγεται για το δημόσιο δεν το λειτουργεί. Για να δούμε λοιπόν, ο πρόεδρος του ΕΔΙΕ στη τελευταία συνέντευξη μας έδωσε τι ακριβώς θα πει για την εξυγίανση και την αναβάθμιση του ελληνικού υποδρόμου. Της ειδικά του υποδρόμου λέγεται, και εσείς σαν γιατρός θα μας πείτε την προσωπική σας άποψη, ότι έχει μια ιδιότυπη σχέση, παθιάζεται, γίνεται κοινωνός, φωνάζει το άλογο με το όνομά του και συμμέτοχο στο όλο παιχνίδι, δεν έχει μια άχρωμη συμμετοχή. Μήπως αυτό του δημιουργεί μια ιδιότυπη εξάρτηση? Θα είναι το ψυχοναρκωτικό. Έχετε δίκιο σε αυτό. Υπάρχει μια σχέση εξάρτησης, αλλά θα μπορούσε κανείς να την αντιστοιχίσει και με τη σχέση του φιλάθλου που παίζει προπό και πηγαίνει και στο γήπεδο. Και αυτό ταυτίζεται. Βεβαίως. Έχει... Γι' αυτό λέω αντίστοιχη, δεν λέω ότι είναι ίδια. Υπάρχει μια μεγαλύτερη σχέση, υπάρχει μια μεγαλύτερη αμεσότητα, μια μεγαλύτερη ταύτιση, θα έλεγα, του Φιλίππου, αυτού που στοιχηματίζει με τον Αναβάτη και με το άλογο στα οποία στοιχηματίζει. Έχει κοινωνιολογικό ενδιαφέρον αυτό, δεν είναι κακό. Και αυτό, ίσως αυτή η αμεσότητα, αυτή η συμμετοχή και αυτή η εντός εισαγωγικών μαγιά στην πρόβλεψη, ότι θεωρεί ότι είναι μια μεγάλη προσωπική του επιτυχία, αφού εστάθμισε πολλούς παράγοντες να κερδίσει, του δίνει αυτή την εξάρτηση από το παιχνίδι αυτό. Εξαρτήσεις δεν είναι κακές αν ελέγχονται. Πιστεύω ότι μπορούν να ελεγχθούν και σε πάρα πολλούς ανθρώπους ελέγχεται. Με δύο λόγια, πώς θα μπορούσαμε να χαρακτηρίσουμε τον υπόδρομο? Παιχνίδι, τζόγο, μια φυγή, εσωτερική αναγκαιότητα ή μια αναζήτηση εύκολου, ως μέσον εύκολου πληθυσμού? Είναι όλα αυτά που λέτε. Και σε εμάς μένει να προσπαθήσουμε να αναδείξουμε τα καλύτερα από αυτά, τα πιο ανώδυνα στους ίδιους. Τι κάνετε επιγραμματικά να μου πείτε γι' αυτό, προσπαθούμε για να διασφαλίζετε καλύτερους όρους? Προσπαθούμε να αναδείξουμε την πλευρά του θεάματος, προσπαθούμε να αναδείξουμε, να πείσουμε ότι πρόκειται για ένα άθλημα που χρειάζεται το συντονισμό ενός αναβάτη και ενός αλόγου. Προσπαθούμε να υποβαθμίσουμε την αξία και τη σημασία του άκρητου στοιχηματισμού. Προσπαθούμε να επιβάλλουμε κανόνες καθαρότητας, φερεγγιότητας και αξιοπιστίας. Και προσπαθούμε να δείξουμε ότι ο υπόδρομος έχει ευρύτερη συμμετοχή στα κοινωνικά δρόμενα και δεν είναι μια μάντρα που κάποιοι εξαρτημένοι ασχολούνται. Αυτό δεν το θέλουμε. Δεν το δεχόμαστε και δεν μας ενδιαφέρει. Εσείς είστε γιατρός και έχετε την ειδικότητα του πνευμονολόγου. Που λίγο πολύ κάποιες εφημερίδες προβάλλουν αυτή την ιδιότητά σας ως μομφή. Τι έχετε να απαντήσετε στους επικριτές σας?
Πολύ εύκολα και ίσως και λαϊκίζοντας θα μπορούσα να απαντήσω ότι ο πρόεδρος του υποδρόμου τι θα πρέπει να είναι. Θα πρέπει να είναι υποκόμος ή αναβάτης ή προπονητής αλόγων ή κάτι συναφές με το αντικείμενο, κάποιο επάγγελμα συναφές. Δεύτερον, θεωρώ που τιμή μου ότι σπούδασα πάρα πολλά χρόνια, ότι έχω καθίσει στο Θρανίο με συνέπεια και με αγωνία και με μόχθο όλα αυτά τα χρόνια. Θα μπορούσα να πω χαριτολογώντας ότι ο υπόδρομος χρειάζεται εξυγίανση και άρα ένας γιατρός δεν θα ήταν κακή περίπτωση για τον υπόδρομο. Και τελευταία θα ήθελα να πω ότι η κοινωνική μου παρουσία έχει ξεπεράσει τα όρια του γιατρού κάποιας ειδικότητας. Ήδη από τα μαθητικά μου χρόνια έχω κοινωνικές δραστηριότητες, σε πολλούς τομείς και αρκετά ανεπτυγμένους, και μέσα σε αυτά τα πλαίσια της κοινωνικής και πολιτικής μου δραστηριότητας είναι και αυτή. Μήπως ο υπόδρομος δεν χρειάζεται μόνο εξυγίανση, αλλά χρειαζόταν και ένα γιατρό πνευμονολόγο για την αναζωγόνηση των πνευμόνων των αλόγων, εκτός και αν το ελληνικό υποδρόμιο πάσχει από πνευμονικό ίδρυμα. Τι έχετε να πείτε? Θα έλεγα ότι όλη η ελληνική κοινωνία και βεβαίως και ο υπόδρομος πρέπει να πάρει ανάσες ζωής και πρέπει να λειτουργεί με έναν ελεύθερο αέρα, καθαρότερο και περισσότερο οξυγόνο. Είσαστε κι εσείς, κύριε Τσαούση, από τους δημοσιογράφους που αποδίδετε τέτοια μομφή στον πρόεδρο της. Όχι, δεν είναι μομφή. Όταν λέτε ο πνευμονολόγος. Να σας πω τι εννοώ. Αντίθετα, θα έλεγα. Να σας πω τι εννοώ. Πριν από τον υπόδρομο, ο κύριος Καλλιέρης βρισκόταν στο Διοικητικό Συμβούλιο του Ευαγγελισμού. Πολύ σωστά. Ήταν γιατρός. Στον υπόδρομο τι δουλειά έχει? Και αυτό δεν είναι μόνο ίδιο. Είπαμε για την αναζωογόνηση. Δεν είναι μόνο ίδιο του σημερινού καθεστώτος. Των πνευμόνων των αλόγων. Ένα δράμα στον ελληνικό υπόδρομο, κυρία Μιχαλονάκου, είναι ότι τον αναθέτουν να διοικείται σε ανθρώπους εντελώς ανίδεους με τις υποδρομίες, οι οποίοι αντί να βοηθήσουν βλάπτουν. Σας είπε πριν ο κύριος Τσολακάκης ότι υπήρχε. Ένα λεπτό. Σας είπε ο κύριος Τσολακάκης πριν ότι ο Γιάννης Σακελαρίου ήταν ο καλύτερος πρόεδρος πράγματι. Και όταν λέμε για Γιάννη Σακελαρίου, εννοούμε τον πρώην αντιπρόεδρο. Δεν έχουμε όμως εδώ, δεν έχουμε πρόσωπο, παρακαλώ, δεν έχουμε πρόσωπο. Να ολοκληρώσω αυτό για να ακούσει υποδρομιών Ελλάδος. Δεν έχει καμία σχέση. Όχι, ο Γιάννης Σακελαρίου, που σας είπε ο κύριος Τσολακάκης, ήταν αντιπρόεδρος της Βουλής, προσωπικός φίλος του Ανδρέα Παπανδρέου, αλλά και από το 1935 ιδιοκτήτης αλόγων. Ήταν άλλες εποχές. Πόναγε τον υπόδρομο. Πόναγε τον υπόδρομο. Άλλες εποχές. Το 1985, άλλες εποχές. Γιατί? Απλώς ήξερε από υπόδρομο και το βοήθησε. Μου λέτε για το 1985, λέω εγώ. Κυρία Μιχαλονάκου, έχω μια ένσταση απέναντι σε αυτά που λέει, γιατί ο κλάδος των αναβατών επιδιοικήσεως όλων των διοικήσεων, αλλά επιδιοικήσεως. Υπάρχουν ενστάσεις. Θα ήθελα να το πω, να μην είμαστε αγνωμονές. Όλοι οι φορείς για να μπορούμε να πούμε. Επιδιοικήσεως, κυρίου Καλλιέρη, αναβαθμίστηκε ακόμα περισσότερο. Να σας πω ένα γεγονός, ότι γλίτωσε ακόμα και η ανθρώπινη ζωή. Να βάλετε μια τελεία, γιατί είναι ο γνωστός αναβάτης, ο τέος αναβάτης, και είναι προπονητής ο κύριος Μαρίνος στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλημέρα. Καλή τι κάνετε, καλημέρα, καλά λέτε. Σας ζητάω συγγνώμη, διότι δεν ήσασταν. Σας είχαμε καλέσει σήμερα, ναι. Είχα ήταν μεγάλη χαρά μας. Ένα ατυχές γεγονός με ένα άλογο, το οποίο είμαστε στην Ιατρία. Τι ακριβώς συνέβη? Έπαθε κολλικό το άλογο και θα έπρεπε οπωσδήποτε να είμαι παρόν. Μάλιστα. Ενημέρωσα τον πρώην συνάδελφο, τον κύριο Καρδάκο κτλ. Εγώ παρακολουθώ την εκπομπή σας. Τι έχετε να καταθέσετε από τις δικές σας εμπειρίες? Θα σου πω κάτι, ότι οι κύριοι που είναι παρόν, τις οποίες εκτιμώ και σέβομαι, είναι εκτός θέματος, δεν τοποθετηθήκαν κανονικά. Εγώ θα πω συγχαρητήρια στον κύριο Καζάκο, διότι είναι πάρα πολύ σωστά τοποθετημένος γύρω από τους αναβάτες και γενικά. Χωρίς να συμφωνώ. Υπήρξε και επί σειρά ετών πρόεδρός σας. Δεν συμφωνώ απόλυτα ότι οι αναβάτες είναι άμεμπτοι. Γιατί εγώ τουλάχιστον δεν είμαι διορισμένος στον υπόδρομο από τα καθεστώτα που υπάρχουν της Νέας Δημοκρατίας του ΠΑΣΟΚ και να πάρω μια θέση ελληνοδίκου της Επιτροπής Υποδρομιών. Θα αποτανθώ όμως προς τον Φίλιππο, που από αυτή τη διαδικασία ζούμε όλοι. Ακριβώς. Όταν πες, λοιπόν, εγώ θα πω στον κύριο ότι οι αρχές καταρχάς δεν χωρέθηκα πάρα πολύ, γιατί δεν ήταν παρόν η Φίλιππος Ένωση και ο ΔΙΕ σε αυτή τη συγκέντρωση, η οποία έχει μεγάλη σημασία για μας. Καλέσαμε εκπροσώπους τόσο από τη Φίλιππο Ένωση όσο και από τον ΟΔΙΕ. Δεν μπορούν να σνομπάρουν τους ανθρώπους
και τον κόσμο το οποίο ζει από αυτή τη διαδικασία ή αυτοί που χάνουν τα λεφτά τους. Θεωρώ δεδομένο ότι θα έπρεπε να είναι παρόν. Δεν θα πω ότι ήθελα να αποφύγουν, έτσι. Προσωπική λογική τους δεν είναι παρόν. Για να γίνει όμως... Να περάσουμε όμως τα δικά συστήματα και στις τοποθετήσεις. Ναι. Γιατί Μαρίνο δεν είναι παρόντες. Να μιλήσω. Εγώ επειδή ο κύριος Σαούσης είναι φίλος μου, όπως και ο κύριος Χαλίρης, και δεν θα πω στα προσωπικά τους, εγώ θα φτάσω επί της ουσίας. Εγώ θεωρώ δεδομένο ότι αυτή τη στιγμή αδικούν τη Φίλιππη. Γιατί το λέτε αυτό, κύριε Μαρίνο? Να σε εξηγήσω. Όταν αυτή τη στιγμή βγάζει ένα νόμο η Φίλιππος Ένωση και σε μια υποδρομία τρέχουν τέσσερα άλογα, επειδή είπαμε ότι πρέπει να αναβαθμιστεί ο χώρος και ο Φίλιππος να αποκτήσει μια εμπιστοσύνη προς το στοίχημα. Ακριβώς. Εντάξει, θεωρώ ανεπίτρεπτο να βγάζουν νόμο σε μια υποδρομία να τρέχει ένας προπονητής τέσσερα άλογα. Προημερών έτρεξαν σε μια υποδρομία 6 αλόγων 1800, 3 άλογα ένας προπονητής. Εγώ δεν αφιζητώ ότι ο προπονητής αυτός είναι έτοιμος, αλλά επειδή οι αστάθμιτοι παράγοντες μας δημιουργούν κάποια προβλήματα, ώστε μπορεί να χάσει ένα φαβορή, άλογα είναι, έτσι, ο κόσμος χάνει την εμπιστοσύνη του. Δεύτερον, θα πω το εξής, ότι η τηλεόραση, όταν έπαιξε μπάσκετ ο Μπγκάλης, το μπάσκετ δεν το ξέρει κανένας Έλληνας. Όταν μπήκε μέσα στην τηλεόραση και το είδε όλος ο κόσμος, τα παιδιά μας, γιατί είμαι πατέρα δύο παιδιών, ασχολήθηκαν με το μπάσκετ. Εντάξει. Αυτή τη στιγμή θεωρώ δεδομένο ότι το δώσανε στον Νόβα. Αυτό είναι για τους πλούσιους. Εντάξει. Εντάξει. Δεν μπορεί ο λαός θέλει να έρθει σε επαφή με το σπορ. Δεν δημιουργήθηκαν οι προϋποθέσεις ούτε για την εξυγίανση. Δεν θα μιλήσω για τις επιτροπές ελέγχου που οι άνθρωποι οι οποίοι διοικούν τον υπόδρομο για μένα προσωπικά δεν έχουν καμία σχέση με το αντικείμενο. Είναι τοποθετημένοι πολιτικά. Εντάξει, λυπάμαι για τον κύριο Τσολακάκη, γιατί τον βλέπω τώρα στην τηλεόραση που δεν έχει μιλήσει καθόλου για τα θέματα αυτά και έχει φτάσει σε άλλα θέματα που μιλάει που δεν έχει καμία σημασία με την εξυγίαση. Χάσαμε τα φιλολογικά και χάσαμε τα θέματα της εξυγίασης. Εγώ θα ήθελα να έρθω οπωσδήποτε στην εκπομπή σας. Μαρίνο, εγώ δεν συνηθίζω να μιλάω όταν δεν έχω τον αντίπαλό μου δίπλα. Συγγνώμη, ο αντίπαλος είναι πάντα απόν, αλλά συγγνώμη κύριε Τσολακάκη, επειδή η κυρία η οποία κάνει αυτή τη στιγμή την εκπομπή. Δεν τη βοηθήσατε να μπει επί της ουσίας. Ποια είναι η ουσία, Μαρίνο? Η ουσία είναι ότι οι υποδρομίες αυτή τη στιγμή δεν διεξάγονται για να κατέβει ο κόσμος στον υπόδρομο. Όταν, συγγνώμη, σε μια υποδρομία τρέχουν 6 άλογα, κύριε Τσαούση, και τα 3 είναι ενός προπονητού και κερδίζει το αουτσάντερ, μου λέτε ότι ο κόσμος μπορεί να παίξει υποδρομίο? Δεν διαφωνούμε σε αυτό, Μαρίνο. Το συζητήσατε? Μα δεν διαφωνούμε σε αυτό. Συγγνώμη, το συζητήσατε? Δεν με καταλάβατε. Εσείς πήγατε στα προσωπικά σας με τον κύριο Καλλίδη. Τα προσωπικά δεν ενδιαφέρουν τον κόσμο. Είπα και δεν επιτρέπω. Τα προσωπικά δεν ενδιαφέρουν. Κυρία Μιχαλητζιάκου, παρακαλώ. Να σας βοηθήσω. Κάτε μια ερώτηση στον κύριο Τσαούση και μια στον κύριο Τσολακάκη. Όταν τρέχουν 8 άλογα και τρέχει 4 άλογα ένας προπονητής, οι κύριοι αυτοί θα παίζανε υποδρόμιο? Λοιπόν, εγώ να απαντήσω. Εμέσως πλην σαφώς ότι έγινε. Ανερωτήσα, αλλά εκεί δεν έχει την καλοσύνη, άκουσε Μαρίνο. Ξέρεις πολύ καλά ότι μαζί όταν ήσουν πρόεδρος και εγώ γενικός γραμματέας, ξέρεις ότι έφτιαχνα το πρόγραμμα πριν 15 χρόνια και ξέρεις ότι κάναμε την τρίτη υποδρομιακή συγκέντρωση οι δυο μας. Ξέρεις λοιπόν ότι εκείνη την εποχή όχι ήταν ομόσταυλα τα ομόσταυλα, αλλά και τα ομοπροπόνητα γίνονται ομόσταυλα. Μπράβο. Και ξέρεις ότι είχαμε συμμετοχές. Ναι, αν τώρα, δεν το θέτω τώρα το θέμα. Γιατί είναι, δεν το θέτεις? Γιατί είναι προσωπικό και δεν θέλω να πούνε ότι ήρθα εδώ στην εκπομπή. Αν είχα τη Φίλιππο Ένωση. Είπαμε μέσα από αυτή την εκπομπή που για μία φορά επειδή. Αν είχα τη Φίλιππο Ένωση. Παρακαλώ, αφήστε να ακουστεί η φωνή του κυρίου Μαρίνου. Να σας βοηθήσω λίγο. Παρακαλώ. Για να κάνετε ερωτήσεις, γιατί ήρθαν εκεί κάποιοι υπεύθυνοι και δεν φτάσανε επί της ουσίας να βοηθήσουν τον Φίλιππο που είναι απέναντι, όχι τους επαγγελματίες του χώρου. Μα δεν μας ενδιαφέρουν τα συντεχνιακά. Για να φτάσει το υποδρόμιο και να μπαίνει ο καθένας στον υπόδρομο και να παίζει αυτά που πρέπει να παίζει, κατά την κρίση του είτε διαβάζονται λόγω εμπειρίας. Δεν μπορεί ποτέ σε μια υποδρομία να τρέχουν 8 άλογα και τα 4 να είναι ενός προπονητού. Και αυτό το έκανε η Φίλιππος Ένωσης, για να σας διευκρινίσω, για να βοηθήσει πάλι το κεφάλαιο, όχι το από σύνολο. Από αμάθεια το έκανε, Μαρίνο. Συγγνώμη, ορίστε. Από αμάθεια το έκανε. Συγγνώμη, δεν κατάλαβα, κύριε Σολακάκη. Όταν η Φίλιππος Ένωσης έχει αμάθεια, είναι έμπειρη η κυρία που μιλάει αυτή τη στιγμή? Λοιπόν,
Από αμάχια θα μου λέτε ότι είναι η ανώτατη υποδρομιακή αρχή, έχει αμάφια. Ποια ανώτατη υποδρομιακή αρχή? Ποια ανώτατη υποδρομιακή αρχή? Γι' αυτό υπάρχει και αμφισβήτηση και κατ' επέκταση πάει και στις υποδρομιακές. Κύριε Μαρίνο, παρακαλώ να μιλάμε όλοι μαζί. Κύριε Μαρίνο. Να σας διευκρινίσω. Εγώ στενοχωριέμαι που είμαι από. Θεωρώ δεδομένο ότι είμαι έμπειρος. Θέλω ένα απλό Φίλιππο. Έναν άνθρωπο του λαού που έχει χάσει. Κανένα πρόβλημα, δεν έχω να μιλήσω με τον κύριο. Έναν μεροκαματιάρι άνθρωπο. Ναι. Ένα ταξιτζή έχασε το. Αυτή τη στιγμή έχει φοβερά προβλήματα, οικονομικά προβλήματα. Θα σου κάνει κάποιες ερωτήσεις. Ναι, ό,τι θέλει ο κύριος να κάνει σε μένα. Ο κύριος Βασιλακόπουλος. Κύριε Βασιλακόπουλε, ρωτήστε τον κύριο Μαρίνο ό,τι θέλετε. Τα επικροτώ αυτά στην που λέει κάμερα, ο Μαρίνος. Παρακαλώ, ναι. Ναι, τα συμφωνείτε επικροτώ με ό,τι λέει ο κύριος Μαρίνο. Ναι, αλλά θέλω να κάνω μία ερώτηση στον κύριο Μαρίνο. Ο Black Shadow τι έχει γίνει? Συγγνώμη, την στον κόσμο να το κοιτάμε. Κοιτάτε κάμερα, ναι, παρακαλώ. Εγώ θα το απαντήσω τον κύριο, επειδή ήμουν πρώην τζόκερ. Και ο κύριος επειδή λέει ότι παίζει 28 χρόνια υποδρομιάκιας. Ποτέ ένα άλογο που τρέχει 1000 μέτρα, όταν τρέχει τέταρτη ρόδα όλη τη διαδρομή, δεν μπορεί να είναι στην άφιξη. Κατά την κρίση μου. Εάν είναι 28 χρόνια και ξέρει. Ο Υπίας τι έγινε? Ο Υπίας δεν είμαι εγώ προπονητής του Υπίας. Συγγνώμη, να φτάσουμε επί της ουσίας. Όχι, εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα απλά. Εγώ προσπαθώ να βοηθήσω. Ο κόσμος έξω, μην νομίζω ότι είναι τρώει. Όχι, όμως πρέπει να λάβει έτσι, υπόψη. Λοιπόν, και όλοι παραπονούνται, παραπονούνται όλοι Μαρίνο. Και τις συνθήκες των διαδρομών. Λοιπόν, βέβαια και για μένα είναι εύκολο έτσι, το να έχω 5 άλογα και να πω ξέρεις κάτι. Στο φίλο το Μάρκο από εδώ κράτησε το, είναι πολύ εύκολο. Όμως, στη πανελλαδικά, δυσφημίζεται τον υπόδρομο. Διότι εγώ δεν μπορώ να πω στο παιδί μου. Δεν νομίζω ότι επειδή σου σαν του δυσφημίσω τις υποδρομίες. Εντάξει, εγώ σου ανέφερα τώρα ένα άλογο να τρέχει 1000 μέτρα και τρέχει 1050, φυσιολογικά θα έρθει 4ο ή 5ο. Δηλαδή αφού ήταν είχε 12 καμιά νύχτα. Κύριε Μαρίνο, σας παρακαλώ πολύ, επειδή με πιέζουν αυτοκοντρόλ. Πρέπει να περάσουμε. Μισό λεπτό να σου πω κάτι. Να περάσετε τις δικές σας θέσεις, κλείνοντας τηλεφωνικά. Μα σε αποσύρεται τελείως το άλογο. Λοιπόν. Μπορώ να σας πω κάτι, τελευταία, παρακαλώ, γιατί... Εγώ κάνω έκκληση προς υποδρομιακές αρχές να αναβαθμιστούν κάποια πράγματα, διότι αυτή τη στιγμή ο υποδρομιάκιας είναι απόναπτο στοίχημα. Φοβάται να παίξει υποδρομία όταν σε μια υποδρομία τρέχουν 8 άλογα και τα 4 άλογα ενός προπονητού και το έχει κάνει η Φίλιππος Ένωση. Επί της ουσίας θα σας πω και κάτι άλλο και θα κλείσω. Λυπάμαι. Διότι δύο κύριοι, οι οποίοι είναι ο ένας εκ δεξιός και ο ένας εξαριστερών, δεν έφτασε στο σημείο να σας πει το πρόβλημα, γιατί θα έπρεπε να έχει πάει πιο μπροστά το υποδρόμιο και το σταμάτησαν κάποιοι λίγοι. Ο κύριος Τσολακάκης, επειδή είμαι μαθητής του, με ξέρει από μωρό, και ο κύριος που είναι δίπλα, φτάσανε στα προσωπικά και δεν φτάσανε επί της ουσίας. Το υποδρόμιο έχει κατρακυλήσει. Έχει κατρακυλήσει, διότι οι υποδρομιακές αρχές έχουν καταστρατηγήσει τους νόμους και με τις επιτροπές ελέγχου, εντάξει, που υπάρχουν οι δικοί τους και οι μη δικοί τους, που χάνονται φαβορί και δεν τους καλάνε καθόλου μέσα, και με τους αναβάτες και με τους προπονητές. Με λίγα λόγια καταλήγουμε ότι έχουμε στημένες κούρσες. Ναι, εγώ είμαι, σας παρακολουθώ, θα ήθελα να απαντήσω ο κύριος Τσολακάκης και ο κύριος Τσάος που είναι δίπλα. Θα μας παρακολουθήσετε, ευχαριστούμε Βεβαίως. Πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Να είστε καλά, πάμε για διάλειμμα. Γιατί λοιπόν ο νεοέλληνας σήμερα θέλει ίσως να ικανοποιήσει το αρχαίγωνο και προαιώνιο πάθος του ανθρώπου για κέρδος. Και ίσως καταφεύγει στον τζόγο. Να πάμε μέσα στη τηλεφωνική μας γραμμή να ακούσουμε κάποιον τηλεθεατή. Τι έχει να μας πει. Παρακαλώ. Ναι, θέλω να μου πείτε κάτι. Αυτοί οι κύριοι που μιλάνε για εξυγίανση του υποδρόμου, ότι δεν υπάρχουν στημένες κούρσες, σήμερα στην 6η υποδρομία ανοίξανε τα κουτιά και φύγανε 3 άλογα πιο μπροστά από όλα τα άλλα. Ο αφέτης δεν ακύρωσε την υποδρομία. Μπορεί ο κύριος Τσαούσης, ο κύριος Καζάκος, ο κύριος Μπρούσαλης να μου πει... Ο κύριος Μπρούσαλης δεν είναι σήμερα, είναι ο κύριος Τσολακάκης. Ναι, στην 6η υποδρομία. Γιατί δεν... Το είδαμε στην τηλεόραση, γιατί... φάνηκε. Ναι. Φάνηκε, δεν νομίζω ότι ήταν 3 άλογα, αλλά σίγουρα άνοιξε κάποιο κουτί και έφυγε... Ο ύπος Λαμπετό νομίζω.
Ύπος... Γιατί δεν ακυρώθηκε η κρούσα. Αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Έχει βλάβει το μηχάνημα εκκίνησης. Δεν έχει βλάβει το μηχάνημα. Και απορώ πώς δεν το έχουν φτιάξει. Το άλογο, το άλογο, το αναβάτης. Συγγνώμη, πώς θα μιλήσουμε για οδηγίας υποδρόμου όταν μιλάμε για στημένες κρούσες που φεύγουν άλογα στο κεφάλι που δεν ανοίγουν τα κουτιά. Μπορείτε να μου το εξηγήσετε εσείς. Εδώ χάθηκε πριν από λίγες μέρες και από ένα άλογο οροσκόπος, ναι. Ποιο ήτανε, γιατί ναι. Άνοιξε το δικό του κουτί λίγο αργότερα από τα υπόλοιπα. Ναι, αλλά θα μου πείτε το άλλο. Ότι τις πιο πολλές φορές ανοίγουν τα κουτιά, φεύγει το άλογο και δεν ακυρώνεται η υποδρομία. Πού είναι οι ελανοδίκες, πού είναι ο αφέτης. Γιατί δεν ακυρώνεται η υποδρομία να σταματήσει εκείνη τη στιγμή. Και ξέρετε, ερωτηματικά. Και ξέρετε, αγαπητέ φίλε, ότι ένα δέκατο του δευτερολέπτου στα χίλια μέτρα είναι δέκα μίκη. Εγώ θα ενισχύσω την άποψή σας και θα σας πω ότι ο κώδικας υποδρομιών προβλέπει ότι αν δεν ανοίξουν όλα και τα κουτιά μαζί, ακυρώνεται η κούρσα. Και λέει λοιπόν ο τηλεθεατής, γιατί είναι. Δεν ακυρώθηκε η κούρσα. Έχει δίκιο 100%. Έχει δίκιο, δεν είναι θέμα ελέγχου. Είναι 100% ο κώδικας λέει ότι αν δεν είναι. Ορισμένες φορές είναι δυσδιάκριτη η διαφορά για αυτό και δεν μπορεί να κάνει. Είναι θέμα ελέγχου. Γιατί είναι το μονάδι. Κώστα, δεν είναι θέμα ελέγχου. Ο κώδικας λέει ότι αν δεν ανοίξουν όλα τα κουτιά μαζί. Εν πάση περιπτώσει, μην ξεχνάτε του κώδικες. Κύριε Ταουσί, με ακούτε. Βεβαίως. Κάτι άλλο. Υπάρχουν και πολλές καταγγελίες στην εκκίνηση. Γιατί δεν έγινε δεκτή η ένσταση, έχει σημασία αν είναι στην εκκίνηση στο Φίνης. Αγαπητέ μου φίλε, όσοι αποτελούν τις επιτροπές ελέγχου αυτή τη στιγμή και αποφασίζουν για τις ενστάσεις, δεν είναι άνθρωποι με εμπειρία, αλλά άνθρωποι ρουσφετολογικά τοποθετημένοι. Λοιπόν, δεν υπάρχουν άνθρωποι που να ξέρουν σαν ελανοδίκες για να πάρουν σωστές αποφάσεις. Επομένως, τι ελέγχουν τον υποδρομό, είναι άνθρωποι διορισμένοι που κάνουν ό,τι τους πούν εκείνοι που τους διόρισαν. Δηλαδή, εμείς παίζουμε τα λεφτά μας στον αέρα. Με συγχωρείτε, παίζετε πολύ καιρό. Πάρα πολλά χρόνια, κυρία μου. Οπότε υπάρχει εδώ μια αμφισβήτηση από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Αμφισβήτηση στο κύρο των υποδρομιών, ναι, είναι γεγονός. Γιατί παίζετε, γιατί συνεχίζετε και παίζετε. Όταν βλέπετε ότι ακούστε το παιχνίδι να δείτε, για μένα ο υπόδρομος δεν είναι δεν τζόγος. Είναι καθαρό παιχνίδι. Συγγνώμη. Δεν είναι τζόγος, είναι άθλημα. Μου αρέσει. Ακούστε τι λέει ο φίλος. Και να μην παίξω, μου αρέσει να βλέπω τις υποδρομίες. Μου αρέσει, το καταλαβαίνετε. Και χάνετε λεφτά. Δεν έχω, όχι κυρία μου, δεν έχω καταστραφεί οικονομικά. Εάν έχω διάθεση να παίξω και ένα χρηματικό ποσό θα το παίξω. Μου αρέσει όμως να βλέπω καθαρές κούρσες. Μου αρέσει να βλέπω τον Πάοκ να κερδίζει. Μου άρεσε να βλέπω τον Γκάι Μπάτερς να κερδίζει. Είμαι πολλά χρόνια στον υπόδρομο. Έχω δει τον Γκάι Μπάτερς να χάνει. Στεναχωρέθηκα. Δεν μπορώ να βλέπω όμως αυτά τα πράγματα που γίνονται. Χαίρομαι πολύ που πήρες και είπες για κάποιο τεχνικό για κάποιο τεχνικό πρόβλημα που αλλοιώθηκε κάποιο αποτέλεσμα. Ναι. Για να έτσι ώστε να σταματήσει αυτή... Σημαίνει συχνά τον τελευταίο καιρό αυτό. Να σταματήσει αυτή η μυθολογία ότι οι αναβάτες, οι προπονητές, οι ιδιοκτήτες τραβάνε τα άλογα. Γιατί εδώ καταντήσαμε να λέμε να ότι... πω, εγώ θέλω να πω κάτι να άλλο. Να ευχαριστήσουμε όμως το φίλο της Ιωάννης. Υπάρχουν και οι συνδίκες στο... Κύριε Καζάκο, με ειδοποιούν από το κοντρόλ, τελειώνει η εκπομπή μας, παρακαλώ. Πάνω σε κάτι που είπατε, πάνω σε αυτό, είπατε γιατί συνεχίζει να παίζει. Ναι, και θα πω εγώ ότι αν τοποθετήθηκαν κάποιοι αδαείς στις επιτροπές ελέγχου, σημαίνει ότι όσοι αγαπάμε τον υπόδρομο θα πρέπει να σταματήσουμε να παίζουμε. Αν είναι να χάνουμε και το παιχνίδι όχι, είναι μάλλον, στημένο και δεν είναι καθαρό. Μάλλον θα πρέπει θα να απαιτήσουμε να μπουν οι σωστοί άνθρωποι στις σωστές θέσεις. Να αποκτήσει πρώτα η... Και βεβαίως να υπάρχει διαφάνεια, να υπάρχει έλεγχος και αξιοπιστία να κερδιθεί εκ μέρους των Φιλίππων που θα θέλουν να συμμετέχουν και νέοι Φίλιππι, νέοι παίκτες του υποδρόμου. Πώς θα το πετύχουμε λοιπόν αυτό. Κύριε Καζάκο, τελειώνοντας, παρακαλώ, περάστε τα πράγματα. Άρα, εκεί που καταλήγουμε είναι ότι πρέπει να αποκτήσουν υποδρομής αξιοπιστία. Ακριβώς. Με μία αναξιόπιστη όμως σε ένα κομμάτι της Φίλιππο Ένωση, πιστεύω ότι αυτό δεν θα γίνει. Αυτή η Φίλιππο Ένωση που υπάρχει εδώ έχει φτάσει... Δυστυχώς δεν υπάρχουν εκπρόσωποι ναι, για να μπορούν... Ας ήταν εδώ. Εγώ δεν φοβάμαι να τα πω και τα έχω πει. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα κομμάτι της Φίλιππο Ενώσεως, το οποίο αφενός έχει γύρω στα 100 άλογα και μπορεί και διορίζει όλες τις επιτροπές ελέγχου. Πέστε μου αν αυτό είναι σωστό και δίκαιο για τους άλλους ιδιοκτήτες που υπάρχουν στον χώρο. Έχει τσιράκια αυτή τη στιγμή
οι Ελλανοδίκες είναι τσιράκια. Πληρώνονται από τη Φίλιππο Ένωση. Θα πρέπει, κοιτάξτε να δείτε, όταν ο κύριος Φλωρίδης τα έβαλε με τον κύριο Μητρόπουλο στο ποδόσφαιρο, χωρίς να έχει καμία ΕΠΑΕ ο κύριος Μητρόπουλος, εγώ απορώ γιατί δεν κατεβαίνει κάτω στον υπόδρομο να δει ποιος είναι πρόεδρος της Φίλιππο Ένωσης. Ποιος είναι αυτός που έφερε αλλοδαπό αναβάτη. Κύριε Καζάκο, η Ελλανόδικος Επιτροπή και από διορίζεται από, το Διοικητικό Συμβούλιο της Φίλιππο Ένωσης, το οποίο ένα κομμάτι έχει 100 άλογα. Εκπροσωπούνται, από ποια πρόσωπα εκπροσωπείται. Βασικά εγώ μιλάω και δεν τρέπομαι να το πω από τον κύριο Μαργαρίτη. Και η αιτία ο κύριος Μαργαρίτης είναι ο πρόεδρος της Φίλιππο Ένωσης. Ο οποίος διαθέτει 100 άλογα, είναι πρόεδρος της Φίλιππο Ένωσης και διορίζει μαζί με το Συμβουλίο του όλες τις επιτροπές ελέγχου. Είναι ο ίδιος άνθρωπος που κάποιοι υποταγμένοι υπαλλήλοι του φέραν αλλοδαπό αναβάτη, χωρίς καρδιά, παράνομο, πέρα του πέραντος, και το βάλανε πάνω στις υποδρομίες και το σταμάτησα εγώ με την αστυνομία. Είναι πολύ σοβαρές οι καταγγελίες που μας κάνετε. Και η απάντηση είναι να με βγάλουν εμένα με τα μάτια. Δεν υιοθετούμε τίποτα. Η αξιοπιστία ξεκινάει από αυτό το κομμάτι που λέγεται Φίλιππο Ένωση. Βάλτε μία τελεία, παρακαλώ. Ο κύριος Τσολακάκης. Τελειώνει η εκπομπή. Επειδή τελειώνει η εκπομπή, θα ήθελα να πω σχετικά, τώρα είμαι υποχρεωμένος να λάβω θέση για τη Φίλιππο Ένωση, από όσα είπε ο κύριος Καζάκος. Εγώ δεν δέχομαι σε καμία περίπτωση. Ο συνήγορος της Φίλιππο Ένωσης. Εγώ με τον πρόεδρο της Φίλιππο Ένωσης λέω καλημέρα. Και όμως είμαι υποχρεωμένος. Μα και εμείς δεν υιοθετούμε τις καταγγελίες του κυρίου Καζάκου. Δεν δέχομαι σε καμία περίπτωση στον κύριο Μαργαρίτη ιδιοτέλεια. Δέχομαι αμάθεια. Αμάθεια. Αμάθεια το να φέρει έναν παρακαλώ, δεν θα ήθελα διάλογο. Και να τον βάλουν και να τελειώνουμε για να περάσουμε ένα μήνυμα. Και να παρακαλάνε οι φυσάμενοι του πρόεδρου των αναβατών. Η άποψή μου είναι. Να τον αφήσω να καβαλήσει. Η άποψή μου είναι ότι υπάρχει κατακραυγή και θα πρέπει η Φίλιππο Ένωση και ο οργανισμός, ο ΟΔΙΕ, να αφήσουν την αλαζονία και να κοιτάξουν να έρθουν σε επαφή με όλους εκείνους τους παράγοντες. Τις διαφορές ας τις αφήσουμε στο σπίτι, να καθίσουν σε ένα τραπέζι και να λάβουν μέτρα για τις υποδρομίες, γιατί οι υποδρομίες δεν πάνε καλά. Αυτά που είπε ο Μαρίνος έχει απόλυτο δίκιο. Οι υποδρομίες σήμερα λειτουργούν με την επιτάχυνση του παρελθόντος. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Τσάβος, παρακαλώ. Εγώ κλείνοντας την εκπομπή θα πω, επειδή εδώ και 45 περίπου χρόνια είμαι κυριολεκτικά ερωτευμένος με τις υποδρομίες, τις λατρεύω, εύχομαι να δούμε και στην Ελλάδα... Πέρα από τον ερωτά σας έχετε να επισημάνετε τίποτα άλλο. Ναι, εύχομαι λοιπόν να δούμε και στην Ελλάδα ένα υπόδρομο εφάμιλο του εξωτερικού και εύχομαι να αποκτήσει και η διοίκηση του υποδρόμου και η διοίκηση των ιδιοκτητών και όλοι τέτοιες ηγεσίες που θα μας δώσουν αυτό τον υπόδρομο που πραγματικά όλοι θέλουμε. Καταγγέλλον Φίλιππος. Εντάξει, εγώ, και ο παθός της νεόλης ιστορίας υποδρομιακού παιχνιδιού. Με τα διοικητικά οπωσδήποτε δεν έχω καμία σχέση. Απλά σας μεταφέρω αυτά τα οποία ακούω από φίλους, Φίλιππους, οι οποίοι παίζουν, έχουν καταστραφεί. Έτσι. Θα διονύζεται αυτή η κατάσταση. Εάν δεν διοικητικοποιηθεί ο υπόδρομος, θα διονύζεται. Τώρα, όσον αφορά το θέμα το αν παίζω ή όχι και αυτά, νομίζω ότι δεν έχει καμία σχέση. Απλά πάρα πολλά παράπονα από Φιλίππους, σας το λέω ειλικρινά. Εκφράζεται λοιπόν την οργή. Είναι ντροπή τον Φιλίππο. Οπωσδήποτε είναι ντροπή, γιατί τους αρέσει το άθλημα και εμένα μ' αρέσει. Λοιπόν, δηλαδή λίγο τα προσχήματα, ξέρω εγώ τι να πω, να κρατήσουν λίγο τα προσχήματα. Το βλέπει ο κόσμος ότι κρατιώνται τα άλογα, δεν είναι χαζί. Φαίνεται από τη τηλεόραση. Μα δεν είναι χαζί, γιατί παίζουν... Ακούσατε τα άλογα, δεν κρατιούνται. Αλλά είδατε ότι από το start έχασαν κάποια άλογα. Αυτή άρα είναι και κάποια τεχνικά περίπτωση... πράγματα που μπαίνουν, που επισέρχονται και κάποιες συνθήκες που... Από ό,τι βλέπω, δεν κάνεις μια προσπάθεια. Μήπως κάνουμε... ξανακάνεις μια συνέχεια από εβδομάδας να έρθει και η Φίλιππο Ένωση. Εμείς καλούμε την Φίλιππο Ένωση για μια τρίτη συνάντηση και για μια... Γιατί τώρα... Δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο καθόλου. Μισό λεπτό. Καθόλου κλείνουμε. Εγώ θα ήθελα να πω. Στον κύριο Ζάγαρη, το συγχωρεμένο. Μιλάτε ο δεν. Όχι, αναφέρω. Δεν έχουμε χρόνο, παρακαλώ, κύριε Βασιλόπουλε. Εγώ θα ήθελα, αγαπητοί τηλεθεατές, δεν ξέρω πόσο πολύ σήμερα
σας ενημερώσαμε σχετικά με το υποδρομιακό στοίχημα, ένα λαϊκό στοίχημα. Εάν θα θέλατε να συμμετάσχετε κι εσείς, τι μηνύματα πήρατε, παραφράζοντας όμως τους Φιλίππους, αυτή τις υπόγειες φωνές των Φιλίππων που λένε «έχεις κανένα σίγουρο», το μόνο σίγουρο είναι ότι ο ελληνικός υπόδρομος στεγάζεται σε παράγκα που συμβαίνει μόνο σε τριτοκοσμικές χώρες. Βεβαίως επιγόντως το ζητούμενο είναι να αναβαθμιστεί και να μην τρέχουν άλογα με υποψίες, άλογα με ερωτηματικά, άλογα που δημιουργούν στον Φίλιππο, στον παίκτη, στον τζογαδόρο, στον επενδυτή, στον αλογομούρη, πέστε το όπως θέλετε, μια αναξιοπιστία θα λέγαμε για τον ελληνικό υπόδρομο. Καλή σας νύχτα.